Εκεί όπου οι μύθοι ζωντανεύουν και η φαντασία μεταμορφώνεται σε ύλη. Εκεί όπου οι βασίλισσες επιτρέπουν στους θνητούς να τις συναντήσουν. Είναι φορές που όταν τελειώνει κάτι που λαχταράμε πολύ στη ζωή μας, η αίσθηση του χρόνου μέχρι να έρθει η στιγμή που θα το ξαναζήσουμε να φαντάζει ατελείωτη. Για τον μπεκατσοκυνηγό, το διάστημα που μοσελαβεί από την Άνοιξη μέχρι το επόμενο φθινόπωρο είναι μια περίοδος συλλογισμού και αναμνήσεων των συναντήσεων που είχε με την αγαπημένη του βασίλισσα. Έτσι, μέσα από αυτό το επεισόδιο, θα βοηθήσω να φρεσκάρουμε λίγο πιο έντονα τη μνήμη μας, δείχνοντας κάποιες όμορφες συναντήσεις που είχα μαζί της με αντίθετη χρονική σειρά. Ξεκινώντας από τα επιστροφία και καταλήγοντας σε κάποιες από τις πρώτες συναντήσεις της σεζόν που μας πέρασε, θα βγάλουμε και κάποια χρήσιμα συμπεράσματα για τη συμπεριφορά της βασίλισσας ανάλογα με τη χρονική περίοδο που τη συναντάμε στη χώρα μας. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα μαγικό ταξίδι αναζητήσεων της απόλυτης βασίλισσας. Ελάτε να κυνηγήσουμε παρέα. Πάμε! Με τη συντροφιά λοιπόν των δύο τετράποδων συγκυνηγών μου, του Virtus Passionis Boss και του γιού του,
Virtus Passionis Remo, θα πραγματοποιήσουμε κάποιες αναζητήσεις της βασίλισσας του δάσους, προσδοκώντας να βιώσουμε τη μαγεία της συνάντησης μαζί της. Κατά την περίοδο των επιστροφίων της βασίλισσας, που κατά κύριο λόγο στη χώρα μας πραγματοποιούνται τους μήνες Φεβρουάριο και Μάρτιο, ο συντελεστής δυσκολίας στο μπλοκάρισμα μιας μπεκάτσας αυξάνεται κατά πολύ. Ο σκύλος καλείται να αναμετρηθεί με πουλιά που έχουν βγει νικητές σε όλες τις προηγούμενες αναμετρήσεις με τους θηρευτές τους, με τους οποίους και αναμετρήθηκαν κατά τη διάρκεια του τεράστιου και επικίνδυνου ταξιδιού τους. Οι μαστόρισες, όπως αποκαλούμε τις έμπειρες και παμπώνηρες μπεκάτσες στην καθομιλουμένη, είναι και αυτές που εκτοξεύουν την οξυδέρκεια του σκύλου, αναγκάζοντάς τον να εξατλεί συνεχώς τα νοητικά αποθέματα του μυαλού του, λύνοντας πολλούς και επαναλαμβανόμενους γριφούς όσον αφορά τόσο τη μεθοδικότητα της έρευνας του και την εξιχνίαση των αναθυμιάσεων, όσο και τον τρόπο προσέγγισης της. Είναι αυτές που δίνουν στο σκύλο που θα καταφέρει να τις νικήσει καθυλώνοντάς τες το μοναδικό τίτλο του μπεκατσόσκυλου. Πάμε να δούμε κάποιες από αυτές. Στο συγκεκριμένο κυνήγι, κρίνοντας από τη συμπεριφορά των σκύλων, η βασίλισσα έκανε από νωρίς αισθητή την παρουσία της. Περπατώντας αδιάκοπα και διακριτικά στα πυκνά σημεία του δάσους, αφήνοντας ανασημεία έντονη την αναθυμίασή της, δείχνει ότι γνωρίζει καλά τον τρόπο να απομακρύνεται από τους σκύλους, μπερδεύοντάς τους. Αυτή τη συμπεριφορά της βασίλισσας, ο σκύλος επιβάλλεται να την αντιμετωπίζει φιλτράροντας γρήγορα το ίχνος των αναθυμιάσεών της και να ακολουθήσει τη διαδρομή της προκειμένου να την αναγκάσει να διακόψει το συνεχές περπάτημά της.
Θα σβηστεί, σηκώθηκε. Ήταν τόσο ανάλαφρο και αθόρυβο το πέταγμα της, που ούτε ο Ρέμο, που βρισκόταν γύρω στα 5 μέτρα από αυτήν, δεν το αντιλήφθηκε αμέσως. Αυτή είναι η συμπεριφορά των μπεκατσών του Φλεβάρη. Θα σβηστεί, σηκώθηκε. Διαρκές περπάτημα και αθόρυβα πετάγματα, τα οποία, αν δεν είσαι τυχερός να τα αντιληφθείς, νομίζεις ότι ο σκύλος σου κυνηγά φαντάσματα. Σε αυτή την αναμέτρηση κατάφερε να μας νικήσει. Όμως η πορεία που πέταξε ήταν προς ανοιχτό κομμάτι του δάσους και το μπίπερ του Ρέμο είχε γύρω στα 100 μέτρα παρακάτω. Και πάλι δείχνει να ακολουθεί την ίδια τακτική. Το αδιάκοπο περπάτημά της συνεχίζεται εντός του πυκνού. Πατέρας και γιος ηλεκτρίζονται ταυτόχρονα στο σημείο όπου υπάρχει έντονη η αναθυμίασή της. Ο Ρέμο, με την τόλμη του νεαρού της ηλικίας που τον διακρίνει, αποφασίζει να την ακολουθήσει εντός του πυκνού με ρίσκο να την πιέσει. Ενώ ο εμπειρότερος πατέρας του ακολουθεί την αναθυμίασή της εξωτερικά του πυκνού. Μπράβο ρε Ρέμο. Μπράβο ρε Ρέμο. Και σε αυτό το σημείο συμβαίνει το εξής μυστήριο. Ενώ ο Ρέμο έκανε το λογικό και ασχολήθηκε με την ανέβρεση της θρυμμένης βασίλισσας, Για κοντινά και για μακρινά, πολύ ωραία. ο Μπος, χωρίς να ασχοληθεί καθόλου, καλπάζει απομακρυνόμενος από το σημείο και ξαναφερμάρει γύρω στα 150 μέτρα παρακάτω. Φερμάρω και πατέρα σου. Το πρώτο πουλί της ημέρας και πάμε στη φέρμα του Μπόσου. Πάμε στη φέρμα του Μπόσου. Τώρα τι άκουσε για αυτός. Για άντε. Φτάνω στη φέρμα του Μπος, με τον Ρέμο να έχει φτάσει εννοείται πριν από εμένα και να συνενεί στον πατέρα του εντός των ελάτων που βρίσκονται στα δεξιά. Κρίνοντας από το σημείο, θεωρώ ότι πρόκειται για άλλη μία θέση της βασίλισσας. Με τους σκύλους να καλούνται να λύσουν άλλον έναν γρίφο αναθυμιάσεών της. Μπράβο, Ρέμος. Τι να πει κανείς για αυτήν την υπέροχη δραστηριότητα. Από τη μια οι βασίλισσες και από την άλλη οι σκύλοι, δεν υπάρχει καμία περίπτωση να μην σου επιφυλάσσουν απρόσμενες εκπλήξεις. Μου την έφερε, αλλά είδα προς τα που πήγε. Ο Μπος σε αυτή τη φάση συμπεριφέρθηκε σαν να έλεγε σε μένα και το Ρέμο.
Ασχοληθείτε εσείς με τα εύκολα, βρίσκοντας την πεκάτσα που πήραμε, και εγώ πάω να σας βρω την επόμενη που ξέρω ότι είναι λίγα μέτρα παρακάτω. Κάτι τέτοιες ενέργειες αντικατοπτρίζουν το κάτι παραπάνω που πρέπει να διαθέτει ένα μπεκατσόσκυλο. Ενέργειες όπου ο κυνηγός οφείλει να υποκληθεί στο σκύλο του. Και ιδιαίτερα όταν, μέσα σε διάστημα λίγων λεπτών, μετά τον τρόπο που μας οδήγησε στη δεύτερη βελουδομάδα του τόπου, την ξαναβρίσκει φερμάροντας σε μια απόσταση 182 μέτρων από εκεί που βρισκόμουν. Φτάνω στο σημείο της φέρμας, το οποίο είναι ιδιαίτερα πυκνό και καθιστά την οπτική επαφή μου με τον boss αδύνατη. Παίρνω θέση απέναντί του, υπολογίζοντας τη θέση του από τον ήχο του μπίπερ εκεί που δείχνω με το βέλος. Όπως ακούγεται από το δεύτερο μπίπερ που ηχεί, στο σημείο έφτασε και ο Ρέμο, ο οποίος συνεμεί στη φέρμα του πατέρα του λίγα μέτρα πιο πίσω. Μποσάρα μου, παιχταρά! Μπράβο σου, ρε. Τι πλάνο έχουμε γράψει, ρε. Μπράβο, ρε. Πού είναι, αγόρι μου? Πού είναι? Μπράβο. Να την πεκατσούλα, φανταστική, φανταστική. Εδώ φύγανε γυλαίκα, φύγανε όλα. Έρα μου. Μια πραγματικά υπέροχη φάση, η οποία περιείχε ένα στιγμιότυπο το οποίο θα μπορούσε να είναι και πίνακα ζωγραφικής. Ο σκύλος και η βασίλισσα σε μια πόζα που ξεχυλίζει από ομορφιά. Στιγμιότυπο ανάλογο με αυτά που βρίσκονται μονίμως χαραγμένα στη μνήμη ενός μπεκατσοκυνηγού, ανεξάρτητα από τον χρόνο και την εποχή. Στη συνέχεια του επεισοδίου, σειρά θα πάρει ένα όμορφο κυνήγι που πραγματοποίησα παρέα με τον φίλο Άγγελο. Την ίδια περίοδο, κατά τη διάρκεια των επιστροφίων της βασίλισσας στα μέσα του Φλεβάρι. Ο Άγγελος ταξίδεψε από την Αιτωλοακαρνανία, που τη συγκεκριμένη περίοδο οι πληθυσμοί της βασίλισσας ήταν μεγαλύτεροι από ό,τι στην περιοχή που βρίσκομαι εγώ. Μόνο και μόνο για να κυνηγήσουμε παρέα. Μια κίνηση η οποία αποτελεί περίτρανη απόδειξη ότι η προτεραιότητα του μπεκατσοκυνηγού δεν είναι ο αριθμός κάρπωσης της βασίλισσας, αλλά το πλήθος των συγκινήσεων και εμπειριών που αποκτά κατά τη διάρκεια της αναζήτησής της. Με τη σκυλίτσα του Virtus Passionis Frida λοιπόν, η οποία συντρόφευσε τους δικούς μου Boss και Ρέμο, πάμε να πραγματοποιήσουμε άλλη μία αναζήτηση της απόλυτης βασίλισσας του δάσους. Μιας αναζήτησης η οποία ξεκίνησε από νωρίς με μία κοντινή φέρμα του Ρέμο απόστασης 80 μέτρων. Όχι, πάμε που είναι ο σκύλος, ρε. Στο τούμπι εκεί.
Φτάνουμε στο σημείο της φέρμας, η οποία ξεκαθαρίστηκε γρήγορα από τον Ρέμο και τη Φρίντα, δείχνοντάς μας ότι έχουμε να κάνουμε με μια κλασική μπεκάτσα του Φλεβάρι. Όμως, λίγα μέτρα παρακάτω, το μπίπερ του Ρέμο θα ηχήσει ξανά στη φέρμα. Σκύλοι και κυνηγοί κινούμαστε προς αυτήν προκειμένου να διαπιστώσουμε αν θα βιώσουμε την πρώτη συνάντηση της ημέρας ή απλά έχουμε να κάνουμε με άλλη μία θέση της παμπώνηρης βασίλισσας. Η Φρίντα, μη γνωρίζοντας το Ρέμο, δείχνει να μην τον εμπιστεύεται και φερμάρει λίγα μέτρα παρακάτω εντός του πυκνού. Ο Άγγελος και ο Μπος βρίσκονται από την πίσω πλευρά του πυκνού με αποτέλεσμα να είναι εκτός πλάνου. Μπράβο ρε Μάρα. Έλα να δεις. Τα διαφαινόμενα πούπουλα που άφησε πίσω της η βασίλισσα δείχνουν ότι η τουφεκιά μου την βρήκε, αλλά δεν την κατέβαλε. Άγγελε, πού είσαι ρε. Μπράβο ρε Μάρα. Μπράβο σε όλους. Έλα δεις. Έχει μείνει μια τουφάρα φυσί, πούπουλα πίσω, γιατί ήμουν εκεί μέσα και βγήκε από εδώ. Και η μπεκάτσα έκανε έτσι και πήγε εκεί. Δεν πέρασε από εδώ. Εκεί και αριστερά. Την είδα εγώ. Δεν προλάβαμε να τελειώσουμε την κουβέντα μας και τα μπίπερ και των 3 σκύλων ήχησαν σχεδόν ταυτόχρονα γύρω στα 100 μέτρα προς τα εκεί που την είδα να πετάει. Εκεί πήγα. Κατευθυνόμαστε προς τη φέρμα με εμένα να μπαίνω εντός του πυκνού όπου ακούγονται τα μπίπερ και τον Άγγελο να κινείται περιμετρικά απ' έξω. Έρχομαι σε οπτική επαφή με τον Μπος, ο οποίος δείχνει προς τα δεξιά μου. Η Φρίντα φερμάρει λίγο πιο κάτω, όπου ακούγεται και τον μπίπερ του Ρέμου. Και κοιτάξτε τι συμβαίνει. Νάτι, Νάτι! Νάτι, Νάτι! Την πήρες ρε! Έλα ρε Άγγελ. Εκ των πραγμάτων θα μπορούσα να την καρποθώ ενώ βρισκόταν στο έδαφος. Αλλά έχουμε πει, δεν κυνηγάμε για το κρέας, κυνηγάμε για να τη συναντήσουμε και να αναμετρηθούμε μαζί της, δίνοντάς της την ευκαιρία να αμυνθεί. Και εδώ η άμυνά της μας νίκησε για άλλη μια φορά. Και όλα αυτά για να μην τη σκοτώσω κάτω. Το Νάτι, Νάτι την άκουσες? Ολόκληρο κοτόπουλο προχωρούσε εδώ. Και περίμενα να την αφήσω να σηκωθεί. Μου έχει συμβεί πολλές φορές και το έχω παραδεχθεί επανειλημμένος ότι σε κάθε αναμέτρηση που χάνω μαζί της γίνεται με σκοπό τις περισσότερες των περιπτώσεων να μου χαρίσει άλλη μία μαγευτική συνάντηση. Έτσι έγινε και τώρα. Το μπίπερ του Μπος ήχησε ξανά στη φέρμα σε απόσταση 115 μέτρων προς την πορεία που μας ξέφυγε. Και εμείς με τη σειρά μας κινούμαστε προς τα εκεί. Σε αυτή τη φάση η βασίλισσα έγινε αρκετά προβλέψιμη. Μετά τις ευκαιρίες που μας έδωσε,
τις οποίες και δεν εκμεταλλευτήκαμε, και ο πιο αισιόδοξος δεν θα περίμενε ότι θα στεκόταν σταθερή σε ένα σημείο. Το ποδάρωμα και τα βατραχοπηδήματα διαδέχονταν το ένα το άλλο. Σε τέτοιες περιπτώσεις, η εμπειρία του σκύλου παίζει καταλυτικό ρόλο. Και αυτό ακριβώς συνέβη. Φέρμα πάλι, φέρμα. Τον boss. Ο Μπος φερμάρει ξανά σε κοντινή απόσταση από την προηγούμενη φέρμα του. Όμως πάλι δεν είναι εκεί και οι σκύλοι καλούνται να λύσουν έναν ακόμα γρίφο αναθυμιάσεων της βασίλισσας. Μέχρι που το μπίπερ, το εμπειρότερο της παρέας, ξαναχτυπά σε απόσταση 78 μέτρων και σε ανοιχτή περιοχή του δάσους. Μπράβο ρε Μποσάρα. Μπράβο ρε αστέρια. Μπράβο Φρίντα. Έλα Φρίντα σε μένα. Έλα. Μπράβο. Πολλές φέρνες για να την πάρουμε. Μπράβο. Να ήταν το ίδιο πράγμα. Μπορεί να ήταν και το ίδιο. Εγώ είχα βγει εκεί πέρα. Το πρώτο πουλί της μέρας. ημέρας. Είδα που ήσουν εδώ και λέω να μπω μέσα να βγει. Μια σταλίτσα. Εγώ ήμουν έτοιμος να σου πω πήγαινε στο σκύλο γιατί το σκύλο ήταν μέσα εδώ. Και έχω κυκλώσει, έχω πια πιάσει εκεί τη γωνία για να βλέπω και από εδώ και από εκεί. Έχει σηκώνεται από εδώ. Τη γελία του φεγγιά ήταν. Πάλι μέσα. Μπράβο μας. Συνεχίζουμε. Μπράβο. Μία βασίλισσα, τρεις συναντήσεις, Νάτι! άπειρα συναισθήματα. Στη συνέχεια του κυνηγίου, ο ήχος από το πίπερ του Μπος και στη συνέχεια αυτού της Φρίντα μας δείχνουν ότι στον τόπο που επέλεξα να κυνηγήσουμε υπάρχει τουλάχιστον άλλη μία βασίλισσα. Ο Ρέμο βρίσκεται εκτός ακουστικής εμβέλειας των δύο μπίπερ, με αποτέλεσμα να μην προσεγγίσει εγκαίρως την περιοχή όπου βρίσκονται οι άλλοι δύο. Έρχομαι σε επαφή με τους σκύλους. Η Φρίντα δείχνει να έχει περάσει μπροστά από τον Μπος, ο οποίος βρίσκεται λίγα μέτρα πιο πίσω. Κρίνοντας από τις προηγούμενες συναντήσεις και την καθαρότητα του σημείου, κινούμε επιθετικά στη φέρμα, θεωρώντας ότι και αυτή η βασίλισσα θα έχει προχωρήσει μπροστά.
Δεν έπεσε. Όχι ρε φίλε. Μπράβο ρε. Απόλυτος ευνηδιασμός. Ένα από τα πιο ισχυρά όπλα της βασίλισσας. Όπως είπα και προηγουμένως, κάθε αναμέτρηση που χάνω μαζί της την ακολουθεί συνήθως και μία επόμενη, κάνοντας την εξόρμησή μας ομορφότερη και τη διακύμανση των συναισθημάτων που βιώνουμε πλουσιότερη. Έτσι και τώρα, ο Μπος ήταν αυτός που μας οδήγησε στην επόμενη θέση της, σε στιγμή που οι άλλοι δύο σκύλοι βρίσκονταν εκτός ακουστικής εμβέλειας του μπίπερ του Μπος. Παρόλο που την πάτησα στην προηγούμενη φάση, παίρνω την απόφαση να τον προσπεράσω. Και αφού διαπιστώνουμε και οι δύο ότι η βασίλισσα δεν βρίσκεται ανάμεσά μας, ξεκινά να επιλύσει έναν ακόμα γρίφο ακολουθώντας το ίχνος της στο έδαφος. Το ελαφρύ κούνημα της ουράς κατά την εξιχνίαση της αναθυμίασης ίσως και να θεωρηθεί έλλειψη ποιότητας. Για εμένα είναι κώδικας επικοινωνίας με το σκύλο μου. Και εδώ ο Μπος μου λέει: η αναθυμίαση εξασθενεί προς τα εκεί και πρέπει να κινηθώ διαφορετικά προκειμένου να σε πάω κοντά της. Και όταν την πλησιάζω, η ουρά μου θα είναι εκεί που πρέπει. Μπράβο ρε Μποσάρα. Και επειδή σίγουρα δεν θα προλάβατε να καταλάβετε τι ακριβώς έγινε, ας ξαναδούμε λίγο τη φάση. Ο Μπος δείχνει εξαιρετικά το σημείο που κρύβεται η βασίλισσα, το οποίο είναι εξαιρετικά πυκνό και εγώ ρίχνω κατά προσέγγιση εκεί που την ακούω να σηκώνεται. Το δεύτερο σημείο όπου φαίνεται να πετάει αριστερά μου δεν το είδα εκείνη τη στιγμή, κατά την οποία άκουσα σε 90 μοίρες διόπτευση από την ευθεία που του φέκησα τον ήχο που κάνουν τα φτερά της βασίλισσας όταν χτυπάνε στα κλαδιά του ελάτου. Θεώρησα ότι μετά την τουφεκιά μου ξαναέπιασε πολύ κοντά, μιας και οι πιθανότητες κάρπωσης ήταν απειροελάχιστες. Η Φρίντα, που ήρθε πρώτη στο σημείο λίγο αργότερα, φερμάρει εντυπωσιακά εκεί που άκουσα τον ήχο που προανέφερα. Φερμάρι Φρίντα. Έχει το νου σου. Έχει το νου σου. Μπράβο Φρίντα. Ρε φίλε, τι έγινε? Την πήρε η Φρίντα. Μπράβο Μποσάρα. Μποσάρα, φίλε, της έκανε μία παρακολούθηση, δεν φαντάζεσαι. Ρε Μποσάρα, respect ρε. Κάθε φορά μου κάνεις τα ίδια στα τελειώματα. Και με αυτή την υπέροχη φάση, όχι τόσο από πλευράς θεάματος, αλλά από πλευράς απρόοπτου, το οποίο ταυτίζεται με τη βασίλισσα, ολοκληρώνεται ένα υπέροχο κυνήγι με τον άγγελο. Ένα κυνήγι εν μέσω των επιστροφίων της βασίλισσας που τα είχε όλα.
Λοιπόν, δύο μικρά πουλιά ταξιδεμένα, παρόλο που είμαστε στις 10 του Φλεβάρι. Από ό,τι φαίνεται, γιατί κυνηγήσαμε σε έναν τόπο στον οποίο έχω κυνηγήσει πολλές φορές. Ένα πουλί είχα αφήσει, σήμερα βρήκαμε 2 ή 3, τα οποία είναι μικρά πουλιά, ταξιδεμένα, στεγνά. Με τον φίλο Άγγελο και τη σκυρίτσα του Φρίντα. Οι φάσεις του κυνηγιού ήταν ιδιαίτερα χορταστικές και απολαυστικές, γιατί τα σηκώματα που κάναμε ήταν 5 ή 6 με δύσκολα πουλιά. Δεν χρειάζεται να αναλύσω τη συμπεριφορά μιας μπεκάτσας του μήνα Φλεβάρι. Πολύ πονηρά και δύσκολα πουλιά. Το κυνήγι ήταν απολαυστικό, στο οποίο ήταν και οι 3 σκύλοι ουσιαστικά είχαν μεγάλη συμμετοχή και βιώσαμε πολύ όμορφες και έντονες φάσεις. Πέρα από τα 5-6 σηκώματα που κάναμε, η κάρπωση είναι η αφαινόμενη. Είχαμε μπόλικες αστοχίες και μάλιστα άλλη μια απόδειξη ότι το κυνήγι της μπεκάτσας είναι μοναδικό. Οι αστοχίες ήταν σε εύκολες φάσεις, σε εύκολα πουλιά, και τα 2 που κρατάω στο χέρι μου, το ένα από τα 2 ήταν εύκολη φάση. Το δεύτερο ήταν πραγματικά ανέλπιση του φεκιά, στην οποία ο boss της έκανε μια φανταστική παρακολούθηση. Ίσα που άκουσα το σήκωμά της, έριξα μέσα στα πυκνάμια του φεκιά της απελπισίας, μόνο και μόνο για να καταλάβει ο σκύλος ότι σηκώθηκε, γιατί ο σκύλος δεν είχε ακούσει το σήκωμά της. Και ακούω ξαφνικά να πέφτει σε σημείο εντελώς άκυρο και άσχετο από το σημείο που του φέγγισα. Πραγματικά τέτοιες εμπειρίες, τέτοια συναισθήματα, μόνο το κυνήγι της μπεκάτσας μπορεί να σου προσφέρει. Συνεχίζουμε. Το κυνήγι της βασίλισσας του δάσους, για όποιον το ζει, αποτελεί αναμφισβήτητα ολόκληρη φιλοσοφία. Μια φιλοσοφία όπου αξία έχει το ταξίδι και όχι ο προορισμός. Στη συνέχεια του επεισοδίου θα μεταφερθούμε 2 μήνες νωρίτερα από την περίοδο των επιστροφίων και σειρά θα πάρει ένα κυνήγι που πραγματοποίησα με έναν άλλο φίλο, τον Θαλή και τη σκυλίτσα του Ήρα, στην καρδιά του περσινού χειμώνα, γύρω στα τέλη του Δεκέμβρη. Μετά από μια βραδιά κατά την οποία έβρεχε ακατάπαυστα, στο πρωινό που ακολούθησε ο καιρός ήταν συννεφιασμένος με μικρά ανοίγματα. Και επέλεξα να την αναζητήσουμε σε τόπο όπου η βλάστηση αποτελούνταν κατά κύριο λόγο από πουρνάρι, μιας και η βασίλισσα σε αυτές τις συνθήκες προτιμάει αυτή τη βλάστηση γιατί της παρέχει μεγαλύτερη προστασία από τη βροχή. Στην πρώτη συνάντηση της ημέρας μας οδήγησε ο Μπος, με τον Θαλή να βρίσκεται πιο κοντά του και εμένα να βρίσκομαι στο πλησιέστερο της φέρμας ανοιχτό σημείο που με επέτρεπε ο τόπος. Σηκώθηκε! Την άκουσα, δεν την είδα. Μπράβο ρε, μπράβο ρε. Μπράβο Μπος. Ο Θαλής κατάφερε να δει την πορεία της και προς αυτήν ήχησε και πάλι το μπίπερ του Μπος σε απόσταση 98 μέτρων από εμάς. Σε ζούγκλα μέσα. Θα κρατήσει αυτή τη φορά. Κατευθυνόμαστε ηχητικά από τον ήχο του μπίπερ και σπάμε προκειμένου να κυκλώσουμε όσο καλύτερα μας αφήνει ο τόπος το σημείο της φέρμας. Εν τω μεταξύ, ο Ρέμο έχει φτάσει στο σημείο και συνενεί στον πατέρα του και εγώ με τη σειρά μου προσπαθώ να μαντέψω τη θέση που θα πάρω, μιας και δεν μπορώ να έχω οπτική επαφή μαζί τους. Μπράβο ρε Μπος.
Καλή! Πού είναι αγόρι μου? Μπράβο. Μια πολύ όμορφη φέρμα από τον Boss. Σε ένα πουλί πονηρό. Μας άλλαξε 2-3 θέσεις. Μπορεί και 4. Αλλά την καταφέραμε. Και συνεχίζουμε. Δωσάκο μου, έλα εδώ, έλα. Τη σκητάλη στο κυνήγι πήρε η Ήρα, η οποία με μια όμορφη φέρμα μας οδήγησε στην επόμενη συνάντηση της ημέρας. Μπράβο, Ήρα. Τι είναι να συνεχίζει? Τι είναι να τσατακώνει έτσι? Μου βάλε κλαδιά ρε φίλε. Άλλη μια άμυνα της βασίλισσας είναι να χρησιμοποιεί υπέρ της κάθε εμπόδιο που μεσολαβεί μεταξύ εκείνης και του κυνηγού. Και εδώ αριστοτεχνικά κατάφερε να με νικήσει βάζοντας μπροστά μου τον κορμό του έλατου. Στη συνέχεια του κυνηγίου, ο Ρέμο ήταν αυτός που πήρε τα πρωτεία, φερμάροντας σε ένα σημείο του δάσους αποτελούμενο από ντούσκο και πουρνάρι. Έρχομαι σε οπτική επαφή μαζί του και διαπιστώνω ότι ανάμεσά μας μεσολαβεί ένα σχετικά βαθύ και ολισθηρό νεροφάγωμα. Παίρνω την απόφαση να το κατέβω προκειμένου να τον πλησιάσω περισσότερο. Επιχειρώ να το ανέβω στην απέναντι πλευρά του, αλλά η ολισθηρότητα του εδάφους από τη λάσπη και τα πεσμένα φύλλα δεν μου το επιτρέπουν. Οπότε αναγκάζομαι να παραμείνω εκεί που βρίσκομαι και ό,τι γίνει. Και κοιτάξτε τι συνέβη. Όχι ρε! Μπράβο ρε Ρέμο! Εδώ ο Ρέμο μας χάρισε μία φάση μοναδικής ομορφιάς. Έχοντας κλειδώσει καλά την αναθυμίαση του λαγού, ποντάρει μερικά μέτρα για να τον μπλοκάρει ακόμα περισσότερο. Και εδώ φαίνεται η πανουριά ενός άλλου αξιόλογου θυράματος, που καταφέρνει να αποφύγει τον σκύλο αθόρυβα και διακριτικά, κινούμενος μουλοχτά στην πλάτη του. Κι όλα αυτά ενώ εγώ περίμενα να σηκωθεί μπεκάτσα. Μπράβο ρε Ρέμο! Λαγός! Πώς δεν τον πήρα αυτόν? Στο κυνήγι γενικά τα πάντα παίρνονται
και τα πάντα χάνονται. Στην προκειμένη περίπτωση, η απόσταση από τον λαγό ήταν τόσο κοντινή που τα σκάλια του φυσικίου δεν άνοιξαν καθόλου. Κλείνοντας, θα ολοκληρώσω το επεισόδιο με ένα όμορφο κυνήγι κατά την περίοδο των πρώτων μπασιμάτων της Βασίλισσας στη χώρα μας, στις αρχές του Νοέμβρη που μας πέρασε. Δεν υπάρχει ωραιότερο συναίσθημα για έναν μπεκατσοκυνηγό κατά την περίοδο των πρώτων μπασιμάτων, όταν ετοιμάζεται ελπίζοντας να ανταμώσει με την αγαπημένη του βασίλισσα. Η λαχτάρα και η προσμονή είναι τα κύρια συναισθήματα που τον κατακλείζουν. Προσωπικά, την αναζήτηση της βασίλισσας την ξεκινάω κάθε χρόνο από τις αρχές του Οκτώβρη. Δεν περιμένω να βρω μπεκάτσα τόσο νωρίς, αλλά το κάνω προκειμένου να εγκληματιστούν τόσο οι σκύλοι όσο και εγώ στο περιβάλλον όπου θα πραγματοποιηθούν οι μελλοντικές μας αναμετρήσεις μαζί της. Οπότε, όταν έρχεται η στιγμή όπου ο ήχος του μπίπερ ταράζει τα γαλήνια ακούσματα του δάσους, τότε ο μπεκατσοκυνηγός μεταβαίνει σε μια άλλη διάσταση. Σε έναν κόσμο όπου δεν υπάρχει τίποτε άλλο παρά μόνο αυτός, ο σκύλος και η βασίλισσα. Σε αυτό το κυνήγι, με μπροστάρι τον Ρέμο, οι σκύλοι σκιαγραφούν τη διαδρομή της στο δάσος. Μέχρι το σημείο όπου τα μπίπερ θα ηχήσουν σταθερά και με μεγάλη διάρκεια. Πλησιάζοντάς τους, διαπιστώνω ότι ο Μπος συνενεί στο γιο του, ο οποίος κοιτάζει προς το μέρος μου. Λογικά η βασίλισσα θα βρίσκεται ανάμεσά μας. Μπράβο αγόρι μου. Στα τυφλά την πήραμε ρε. Πραγματικά ενστικτώδης και τυφλή του φεγγιά. Τόσο που το πλάνο της Shotcam δεν έγραψε απολύτως τίποτα. Φέρ' το. Είδα ότι έπεσε μέσα εκεί. Πραγματικά το φυσικό είναι υπέροχο. Πού το...
Το μαζεύουμε εννοείται. Παίρνουμε και αυτές που δεν βλέπουμε. Μεγάλο πουλί. Το πρώτο πουλί της ημέρας. Σε υπέροχη φάση από τον Ρέμο. 111 ο ένας, 150 ο άλλος, σε διαφορετικό τομέα. Είμαστε πολύ καλά. Στην επόμενη αξιόλογη φάση της ημέρας, ο Ρέμο είχε πάλι τα πρωτεία, φερμάροντας σε απόσταση 149 μέτρων από εμένα. Φτάνω κοντά στο σκύλο και διαπιστώνω ότι το σημείο είναι ιδιαίτερα πυκνό και με μεγάλη κλίση. Λίγο αργότερα έρχεται και ο Μπος, ο οποίος εμπιστεύεται για άλλη μια φορά το γιο του, συνενώντας τη φέρμα του. Μπράβο ρε Ρέμο! Μπράβο! Και είναι και Κυριακή. Μπράβο! Έλα! Έλα ρε! Μπράβο! Μπράβο! Δικό σας είναι. Μπράβο! Μπράβο ρε! Μπράβο! Μπος! Μπράβο! Το τρόπαιο της ημέρας λοιπόν. Με φέρμα, πολύ ωραία φέρμα από το Ρέμο και συνένεση από τον Μπος. Αυτός ο σκύλος, ο Ρέμο, έλα, έχει τρελή έφεση στο λαγό. Μπράβο Ρέμο. Εννοείται ότι και αυτή τη φορά περίμενα να πεταχτεί μπεκάτσα. Όμως, από τη στιγμή που και ο λαγός χρησιμοποιεί τον ίδιο βιότοπο με αυτήν και ειδικά με τον Ρέμο να του συμπαθεί ιδιαίτερα, δείχνοντας μεγάλη έφεση στο μπλοκάρισμα τους, η κάρπωσή τους δημιουργεί ανάλογες συγκινήσεις με αυτές της βασίλισσας. Μπράβο. Και με αυτόν τον τρόπο θα κλείσω το τρίτο επεισόδιο της σειράς, αναζητώντας την απόλυτη βασίλισσα. Ανανεώνοντας το ραντεβού μας για τον ερχόμενο Σεπτέμβρη, όταν θα πλησιάζει και ο καιρός που θα την ανταμώσουμε ξανά. Μέχρι τότε να είστε όλοι υγιείς και χαρούμενοι. Και αν δεν έχετε ήδη εγγραφεί στο κανάλι μου, πατήστε το πλήκτρο της εγγραφής στην αρχική του σελίδα, προκειμένου να ενημερώνεστε εγκαίρως για κάθε νέο επεισόδιο που θα δημοσιεύω. Εις το επανειδήν.